Σας καλωσορίζουμε σε ένα ακόμα webinar της Vitamins Academy. Σήμερα έχουμε προσκεκλημένο τον ιατρό Dr. Χρήστο Χαραλαμπόπουλο, ο οποίος είναι ειδικός παθολόγος, με μεταπτυχιακό στην περιβαλλοντική ιατρική και με ειδικό ενδιαφέρον στη διατροφική ιατρική και στα συμπληρώματα διατροφής, και θα μας μιλήσει για τις χρόνιες φαρμακευτικές αγωγές και τις ελλείψεις βιταμινών και ιχνοστοιχείων. Κύριε Χαραλαμπόπουλο, λόγω σε εσάς. Γεια σας και από μένα. Είναι αλήθεια ότι ένα μεγάλο ποσοστό ανθρώπων λαμβάνει χρονίως φαρμακευτική αγωγή για μια πλειάδα νοσημάτων. Πολλά τέτοια κοινά νοσήματα είναι η αρτηριακή υπέρταση, καρδιαγγειακές παθήσεις και τα μεταβολικά νοσήματα όπως ο σαχαρόδης διαβήτης και οι διαταραχές των λιπιδίων. Αυτό που πρέπει λοιπόν να αναρωτηθεί κανείς είναι τι μπορεί να συμβαίνει σε έναν οργανισμό από τη χρόνια λήψη ενός φαρμάκου, ή για να το γενικεύσουμε, τι μπορεί να συμβαίνει σε χρόνια έκθεση σε μια φαρμακευτική ή άλλη ουσία. Τώρα, όπως όλοι γνωρίζουμε, η ανάπτυξη των φαρμάκων έχει να κάνει με διάφορες φάσεις. Η φάση 3, ανάπτυξη μιας φαρμακευτικής ουσίας, περιλαμβάνει κλινικές δοκιμές, οι οποίες γίνονται σε πλήθος ασθενών και μπορούν να διαρκέσουν και αρκετά χρόνια. Πρέπει να αναλογιστεί κανείς ότι από το σύνολο των φαρμάκων που μπαίνουν σε φάση ανθρώπινων κλινικών μελετών, υπολογίζεται ότι μόνο το 10% θα γίνουν τελικά εγκεκριμένα φάρμακα. Η πραγματική όμως καταγραφή της δραστικότητας και των μακροχρόνιων εκδηλώσεων ενός φαρμάκου είναι μετά την απελευθέρωση του φαρμάκου στην αγορά, που ακολουθεί ουσιαστικά η φάση 4. Πρέπει να ξέρουμε ότι όσο καιρό βρίσκεται σε κυκλοφορία ένα φάρμακο, τόσο περισσότερα μαθαίνουμε για τη δράση και τις πιθανές παρενέργειές του. Ένα κλασικό παράδειγμα είναι το πρώτης γραμμής αντιδιαβητικό μετφορμίνη, ένα εξαιρετικό φάρμακο, ίσως το πιο κοινό κιόλας αυτής της κατηγορίας, το οποίο αναγνωρίστηκε σταδιακά ότι μειώνει την B12, κάτι το οποίο δεν είχε φανεί εξ αρχής. Γι' αυτό το λόγο, σε σύγχρονες θεραπευτικές οδηγίες του διαβήτη συστήνεται κατά περίπτωση έλεγχος και συμπληρωματική λήψη B12 όταν χορηγείται μετφορμίνη. Πώς όμως τηρείται κάτι τέτοιο? Έχει διαπιστωθεί βάσει μελετών ότι ανάλογα με το φάρμακο προκαλούνται και συγκεκριμένες ελλείψεις από έναν οργανισμό. Πολλές φορές μάλιστα είναι επιβεβλημένο μαζί με τη φαρμακευτική αγωγή να χορηγείται και συμπλήρωμα κάποιας βιταμίνης, προκειμένου να μην έχουμε παρενέργειες από την έλλειψή της. Υπάρχουν ορισμένα χαρακτηριστικά και κοινώς αποδεκτά παραδείγματα καθημερινής πρακτικής, τα οποία όλοι λίγο πολύ γνωρίζουμε, όπως για παράδειγμα ότι όταν χορηγείται ανοσοκατασταλτική αγωγή με μεθοτρεξάτη, πρέπει να συγχορηγείται και φιλικό οξύ. Η μεθοτρεξάτη ανταγωνίζεται τη δράση του φιλικού οξέου στον ανθρώπινο οργανισμό, με αποτέλεσμα να έχουμε εκδηλώσεις όπως στοματίτιδα, γαστροεντερικές διαταραχές, καταστολή του μυελού και της αιμοποίησης και υπατική βλάβη. Ένα άλλο παράδειγμα είναι η συγχορήγηση της βιταμίνης πυριδοξίνης B6 όταν χορηγείται αγωγή για φυματίους και συγκεκριμένα με το κύριο αντιφυματικό φάρμακο ισονιαζίδη. Η ισονιαζίδη, απ' την άλλη, ανταγωνίζεται τις δράσεις της βιταμίνης B6 στον οργανισμό, η έλλειψη της οποίας προκαλεί νευροπάθεια μεταξύ άλλων. Πρόκειται για περιπτώσεις οι οποίες είναι γνωστές και καθιερωμένες στην ιατρική πρακτική. Στην πραγματικότητα όμως είναι μόνο η κορυφή του παγόβουνου. Υπάρχει πληθώρα άλλων προκυπτών ελλείψεων, οι οποίες προκαλούνται από άλλες χρόνιες φαρμακευτικές αγωγές και σταδιακά αναγνωρίζονται από την ιατρική επιστημονική κοινότητα. Σε μια προσπάθεια ομαδοποίησης κοινώς χρησιμοποιούμενων αγωγών και των επιπτώσεων σε μικροθρεπτικά στοιχεία του ανθρώπινου οργανισμού, θα αναφερθούμε σε πιθανές ελλείψεις και επιδράσεις στον ανθρώπινο οργανισμό ανακατηγορία φαρμάκων. Τώρα, όσο αφορά ποια είναι η κατηγορία αυτή ή οι κατηγορίες φαρμάκων που υπάρχει μεγαλύτερη πιθανότητα να προκαλέσουν έλλειψη ορισμένων ιχνοστοιχείων και μικροθρεπτικών. Είναι τα αντιόξινα, τα διουρητικά, τα αντιεπιληπτικά, τα αντιφυματικά, τα αντιβιωτικά και τα αντιπικτικά. Τώρα, τα μικροθρεπτικά με τη μεγαλύτερη πιθανότητα έλλειψης, φάρμακο-επαγόμενης βέβαια, σε αυτό αναφερόμαστε, είναι το ασβέστιο, το μαγνήσιο, το κάλιο, βιταμίνη B12 και η βιταμίνη D. Τα αντιόξινα αναστέλνουν την απορρόφηση της B12 από τις τροφές,
αλλά όχι και την κρυσταλλική B12 που περιέχεται στα συμπληρώματα. Αυτό συμβαίνει επειδή η διαφορά δηλαδή των συμπληρωμάτων από την B12 που περιέχεται στις τροφές είναι ότι χρειάζεται όξινο περιβάλλον για να δράσουν τα πρωτεολιτικά ένζημα που θα απελευθερώσουν την πρωτεϊνικά δεσμευμένη B12 από τις τροφές. Επιπλέον, η συγκεκριμένη κατηγορία φαρμάκων μειώνει την απορρόφηση του σιδηρού και του β-καροτενίου γιατί η διαδικασία αυτή χρειάζεται την παρουσία γαστρικού οξέως. Σε μελέτες που έγιναν όταν χορηγήθηκαν αντιόξινα σε υγιείς εθελοντές, βρέθηκε ότι η θεραπεία με αναστολής αντλίας πρωτονίων μείωσε τα επίπεδα της βιταμίνης C στο πλάσμα. Όσο αφορά την κατηγορία και την ευπαθή ομάδα των ηλικιωμένων ασθενών, η χρόνια λήψη αυτής της κατηγορίας φαρμάκων έχει συνδεθεί με αυξημένο κίνδυνο κατάγματος. Αυτό συμβαίνει γιατί η συγκεκριμένη κατηγορία προκαλεί μείωση της απορρόφησης του ασβεστίου και της B12 και της βιταμίνης D. Σε αυτούς ειδικά τους ασθενείς διαπιστώνεται μερικές φορές χρόνια χορήγηση αυτής της κατηγορίας των αντιόξινων χωρίς προφανές αίτιο, στα πλαίσια της πολυφαρμακείας που μαστίζει αυτήν ειδικά την ηλικιακή ομάδα. Πάμε τώρα στα αντιβιωτικά. Εδώ υπάρχουν πολλές φαρμακοεπαγόμενες ελλείψεις με ορισμένα παραδείγματα, σταχυολογώντας δηλαδή, είναι οι αμινογλυκοσίδες προκαλούν υπομαγνησιαιμία, προφανώς λόγω αυξημένης νεφρικής αποβολής. Σε μελέτες όπου έγιναν η πρόσληψη μαγνησίου φάνηκε να προστατεύει από την νεφροτοξικότητα και ειδικά της γενταμικίνης. Το ίδιο ευεργετικό αποτέλεσμα είχαν χορήγηση Q10 και ακετρική στεΐνης. Τελευταία είναι γνωστό ότι χρησιμοποιείται σε πρωτόκολλα τα οποία χορηγούνται για την αποτροπή της νεφροτοξικότητας των σκιαγραφικών τα οποία χορηγούνται σε αξονικές τομογραφίες. Σε άλλες μελέτες έχει χορηγηθεί καρνιτίνη και B12 ενδομυϊκά και πρόσφερε προστασία από την οτοτοξικότητα των αμινογλυκοσιδών. Αυτό συνέβη και αυτό είναι σημαντικό χωρίς να μειωθεί η δραστικότητα των φαρμάκων. Όσον αφορά σε άλλα αντιβιωτικά, η αμφωτερικίνη είναι γνωστό σε όλους ότι προκαλεί υπομαγνησιαιμία και υποκαλιαιμία. Ένα σημαντικό στοιχείο, το οποίο πρέπει να γνωρίζει κανείς για τις κινολόνες, είναι ότι ο ψευδάργιος, το μαγνήσιο, το ασβέστιο, ο σίδηρος, το μαγκάνιο και μερικά άλλα μέταλλα μπορούν να συνδεθούν μαζί τους και να μειώσουν σημαντικά την απορρόφησή τους. Συστήνεται όταν χορηγείται αυτή η κατηγορία αντιβιωτικών να υπάρχει συγκεκριμένη χρονική απόσταση μεταξύ της λήψης των συμπληρωμάτων που περιέχουν μέταλλα και των κινολονών. Παρόμοια με τη συμπεριφορά με τις κινολόνες, στη συγχορήγηση με μέταλλα και ιχνοστοιχεία έχουν και οι τετρακυκλίνες, όπως η κοινώς χορηγούμενη δόξικυκλίνη. Άλλα αντιβιωτικά όπως η τριμεθοπρίνη που χρησιμοποιείται στο γνωστό συνδυασμό τριμεθοπρίνη σουλφαμεθοξαζόλη, φαίνεται ότι προκαλεί έλλειψη θηλυκού οξέως, αναστέλλοντας το ένζυμο διυδροφολική ρεδουκτάση. Αυτό έχει ιδιαίτερη σημασία σε μακροχρόνια χορήγηση του φαρμάκου, που χρησιμοποιείται ως χρόνια χημειοπροφύλαξη για διάφορες χρόνιες λοιμώξεις σε νοσοκατασταλμένους ασθενείς. Τώρα όσο αφορά το μεγάλο κομμάτι των αντιβιωτικών και του μικροβιώματος, τα αντιβιωτικά και η εντερική χλωρίδα. Είναι γνωστό ότι τα αντιβιωτικά επιδρούν στο μικροβίωμα, δηλαδή στην εντερική χλωρίδα ενός οργανισμού, προκαλώντας διάρρηξη αντιβιωτικών και ψευδομεμβρανώδη κολίτιδα. Όταν επικρατεί δηλαδή στον πληθυσμό το κλωστηρίδιο difficile. Στο πλαίσιο αυτό δηλαδή επηρεασμού και εξόντωσης του μικροβιώματος, τα αντιβιωτικά μπορεί να εξοντώσουν βακτήρια που συνθέτουν βιταμίνη K, προκαλώντας αιμορραγικές εκδηλώσεις. Και αυτό μπορεί να συμβεί ειδικά σε ασθενείς που δεν σιτίζονται, όπως με τα εγχειρητικά ή σε μονάδες εντατικής θεραπείας. Το ίδιο μπορεί να συμβεί και σε καχεκτικούς ηλικιωμένους ασθενείς με προβλήματα σύντησης που νοσηλεύονται τακτικά σε νοσοκομεία και λαμβάνουν τη μία αντιβίωση πίσω από την άλλη. Ό,τι συμβαίνει όμως με τη βιταμίνη K μπορεί να συμβεί και στις βιταμίνες
του Complex B που συντίθεται από την εντερική χλωρίδα. Πάμε στην κατηγορία των διουρητικών, τα οποία εξαντλούν μέσω της διούρης αρκετά μέταλλα όπως ο ψευδάργυρος, καθώς και η ιχνοστοιχεία και οι υδατοδιαλυτές βιταμίνες από τον ανθρώπινο οργανισμό, ενώ πολύ συχνά αντιμετωπίζουν στην καθημερινή κλινική πρακτική και ηλεκτρολυτικές διαταραχές από τη χρήση τους. Υπάρχουν διουρητικά που μπορούν να προκαλέσουν αύξηση του καλίου και ονομάζονται κάλιο-συντηρητικά και άλλα που προκαλούν το αντίθετο. Το ίδιο συμβαίνει φυσικά και με άλλους ηλεκτρολίτες όπως το νάτριο και το ασβέστιο. Για παράδειγμα, τα διουρητικά της αγκύλης, με κύριο εκπρόσωπο τη φουροσεμίδη, προκαλούν αυξημένη αποβολή ασβεστίου και μπορεί να προκαλέσουν σε βάθος χρόνου οστεοπόρωση. Κάτι που δεν είναι πολύ γνωστό, ενώ το αντίθετο συμβαίνει με τα θειαζιδικά διουρητικά, τα οποία μπορούν να προκαλέσουν υπερασβεστημία και ειδικά σε ασθενείς που έχουν προδιαθετικούς παράγοντες όπως είναι ασθενείς με υπερπαραθυροειδισμό. Μια πολύ γνωστή κατηγορία φαρμάκων και κατά κόρον προηγούμενη στην εποχή μας είναι οι στατίνες. Φάρμακα γνωστά που χρησιμοποιούνται για τη μείωση της χολυστερίνης. Ορισμένες εξ αυτών, εκτός της πραβαστατίνης, απαγορεύεται να χορηγούνται με χυμό grapefruit. Είναι γνωστό ότι η ταυτόχρονη χορήγηση χυμού grapefruit με αυτή την κατηγορία φαρμάκων αυξάνει την πιθανότητα εμφάνισης παρενεργειών όπως η ρhabδομυόλυση και η υπατική βλάβη. Αυτό που δεν είναι απ' την άλλη πολύ γνωστό είναι ότι το ίδιο ισχύει και για το χυμό ροδιού, το οποίο πρέπει να προσέχουμε όταν συγχορηγούμε σε αγωγή με στατίνες. Η βιοχημική οδός στην οποία παρεμβαίνουν οι στατίνες προκειμένου να ασκήσουν τη δράση τους είναι ίδια με αυτή της βιοσύνθεσης του συνενζύμου Q10, της ουμπικινώνης, το οποίο φαίνεται να παίζει σημαντικό ρόλο στην ομαλή μυϊκή και καρδιακή λειτουργία. Έτσι λοιπόν, εκτός από τη μείωση των λιπιδίων που προκαλούν οι στατίνες, προκαλούν και έλλειψη του Q10, η οποία σε καλά συγκριζόμενους ασθενείς ίσως να μην είναι εμφανής, αλλά είναι σκόπιμο να αποκαθίσταται, ειδικά σε ηλικιωμένους, φυτοφάγους, υποσιτισμένους και χρονίως πάσχοντες. Απ' την άλλη, η συγχορήγηση του συνενζύμου Q10 μπορεί να βελτιώσει τη μυαλγία καθώς και τη διαστολική δυσλειτουργία της αριστερής κοιλίας που προκαλείται από τις στατίνες. Υπάρχουν δε στοιχεία ότι η συμπληρωματική χορήγηση καρνιτίνης, βιταμινών D και Ε, καλίου και μαγνησίου μπορεί να αποτρέψει τη μυοπάθεια που προκαλούν οι στατίνες σε ομάδα ασθενών. Αυτό που πρέπει να έχουμε υπόψη είναι ότι το Q10 το μειώνουν επίσης και η β-αναστολής, μια κατηγορία αντιαριθμικών φαρμάκων που χρησιμοποιούνται σε αριθμίες καθώς και θεραπεία της υπέρτασης. Ένα σημαντικό κομμάτι που μας απασχολεί σε χρόνιες αγωγές είναι η φαρμακοεπαγόμενη εξασθένηση του σκελετού, η οστεοπόρωση. Αρκετές κατηγορίες ασθενών προσβάλλουν το εριστικό σύστημα και αναφορικά, η οστεοπόρωση μπορεί να προκληθεί από τη χρόνια χρήση πολλών φαρμάκων όπως τα αντικαταθλιπτικά, τα αντιεπιληπτικά, τα αντιψυχωσικά, τα ορμονικά σκευάσματα υποκατάστασης τυροειδικών ορμονών, πυροξίνη δηλαδή, φάρμακα γαστρικών παθήσεων όπως αναφέρθηκε πιο πάνω, κάποια αντιδιαβητικά καθώς και τα διουρητικά, όπως αναφέρθηκε και προηγουμένως. Την ίδια παρενέργεια φυσικά έχει και η χρόνια χορήγηση κορτικοστεροειδών, τα οποία είναι ισοδύναμα κορτιζόνης, κάτι που είναι ευρέως γνωστό στην ιατρική κοινότητα. Ως αποτέλεσμα, ασθενείς οι οποίοι πρόκειται να λάβουν χρονίως φαρμακευτική αγωγή με κορτικοστεροειδή συστήνεται παράλληλα να λαμβάνουν αγωγή και για απώλεια οστικής πυκνότητας. Μια σημαντική λεπτομέρεια όσον αφορά σε αυτό είναι ότι κατά τη χορήγηση συμπληρωματικής αγωγής με βιταμίνη D και ασβέστιο πρέπει να λαμβάνεται σοβαρά υπόψη και το στάτους της πρόληψης μαγνησίου από έναν οργανισμό. Προχωράμε λίγο στα φάρμακα του κεντρικού νευρικού συστήματος. Η κατηγορία των αντιψυχωσικών. Ανακατηγορία τα αντιψυχωσικά προκαλούν βάσει μελετών έλλειψη ριβοφλαβίνης, μαγνησίου και άλλων. Τα αντιεπιληπτικά απ' την άλλη μπορεί να προκαλέσουν έλλειψη φιλικού, ριβοφλαβίνης, B2, B6 πυριδοξίνης, αλλά απ' την άλλη αυτό που πρέπει να γνωρίζουμε είναι ότι το φιλικό
μπορεί να παρέμβει στη δραστικότητά τους. Θέλει συγκεκριμένη δηλαδή δόση αναπλήρωσης. Άλλη μια βιταμίνη από τις λιποδιαλυτές είναι η βιταμίνη D, που είναι και ένας παράγοντας πρόκλησης οστεοπόρωσης από τη χρόνια χρήση των αντιεπιληπτικών, αλλά και η βιταμίνη K. Άλλες κατηγορίες φαρμάκων είναι για παράδειγμα τα ιστρογόνα, τα οποία προκαλούν έλλειψη της βιταμίνης B6, πυριδοξίνης δηλαδή, και του φυλικού, καθώς και άλλων υδατοδιαλυτών βιταμινών. Τα κουμαρινικά αντιπυκτικά αλληλεπιδρούν με τη βιταμίνη K των τροφών, αλλά το ίδιο μπορεί να συμβεί και όταν συγχορηγούμε Q10 ή ακόμα και υψηλές δόσεις βιταμίνης Ε. Αυτό αναφέρεται ειδικά εδώ, ώστε να λαμβάνετε υπόψη σε περιπτώσεις αναπλήρωσης. Πράγματι, η δόση αναπλήρωσης τις περισσότερες φορές απαιτεί ιδιαίτερη προσοχή, γιατί κατά περίπτωση μπορεί να παρεμβαίνει στη θεραπευτική αγωγή και στη δραστικότητα αυτής. Καθώς επίσης πρέπει να λαμβάνετε υπόψη και το σύνολο της φαρμακευτικής αγωγής, γιατί μπορεί χορηγώντας ένα συμπλήρωμα για μια φαρμακευτική παρενέργεια να αλληλεπιδρούμε με κάποιο άλλο φάρμακο που βρίσκεται ήδη στην αγωγή του ασθενούς. Σαν συμπέρασμα, οφείλουμε να πούμε ότι ο κατάλογος παράθεσης τέτοιων στοιχείων θα μπορούσε να γίνει κουραστικά εκτεταμένος. Αυτό που πρέπει να κρατήσουμε είναι ότι κατά τη λήψη του ιστορικού πρέπει να λαμβάνεται τόσο η χρόνια αγωγή του ασθενούς, όσο και κάποιες πιθανές παρενέργειες που μπορεί αυτή δυνητικά να προκαλεί. Υπάρχουν πολλά νέα φάρμακα σε κυκλοφορία, για τα οποία ακόμα δεν έχουμε επαρκή δεδομένα για τις πιθανές ελλείψεις που μπορεί να προκαλούν. Πρέπει όμως να διαθέτουμε τη γνώση ότι μια ουσία που επιτελεί μια συγκεκριμένη ευεργετική δράση μπορεί ταυτόχρονα να επιφέρει χρονίως και μια βλαπτική επίδραση. Και αυτό είναι κάτι που κρατάμε στα πλαίσια της φαρμακοεπαγρύπνησης και της παρακολούθησης των χρόνιων φαρμακευτικών αγωγών. Κατά μια διευρισμένη έννοια του όρου, είναι σαν να έχουμε μια χρόνια φαρμακευτική παρενέργεια για την οποία πρέπει να είμαστε ενήμεροι, να την αναζητούμε ώστε να λαμβάνουμε και τα κατάλληλα μέτρα και αντίδοτα. Πολλές φορές σε αυτές τις περιπτώσεις η συμπληρωματική χορήγηση βιταμινών υγνοστοιχείων είναι αντίθετο. Ο τελικός στόχος είναι πάντα η διατήρηση του ωφέλους προς τον ασθενή, με ταυτόχρονη ελαχιστοποίηση φυσικά του οποιοδήποτε ενδεχόμενου κόστους. Σας ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε πολύ.